τελένει η τύχη μου, έτσι τον το γραφτόν μου, μες του κοιλιά του δράκοντα να κάνω το ταφιόν μου. Να σου πω κι το δράκοντα που κάτω τσάνελένει, κι όταν τους είναι κι τον τρεις κρύβες χαρές παθαίνει. Του κομμαντώ των άνθρωπων, το λιωμαντήν κοπέλα, και ως τα ηλιοβουτήματα θα πάρουν και τη σέλα. Μια κάτια καν του χάρισεν κι οι πόλεις μου βασιλιά έπιασεν και τσακίστη, καλή που κόβησα κοινού με άλλον αλυσίδι, και πιάσεν και χαλίνωσεν κι το μεγάλον πίδι. Τράβα μου κόρη στη χώρα να το πάρεις, για να μπορούν να βαφτιστεί, να πάνε να βαφτιστούς, για να μπορούν να πιστευτεί, να πάνε να διαστευτούς. Πάντα τους βλέπει ο βασιλιάς, κρύφες χαρές παθαίνει. Ποιος είναι αυτός που μου κάμε τούτη την καλοσύνη? Να δω το βασίλειο μου κι ούλον το θησαυρόν μου, να δω και την κόρη μου και να γίνει γαμπρός μου. Και πολλώμαι Αγίος και λέει και λαλή του, θέλω το βασίλειο σου, μήτε το θησαυρό σου. Μιαν εκκλησιά να κτίσετε, νήμην ταΐ Γεωργίου, που έρχεται η μέρα του 23 του Απριλίου.